Γεια σας. Σήμερα γιορτάζουμε την Παγκόσμια Μέρα Ψυχικής Υγείας, η οποία είναι 10 Οκτωβρίου. Σήμερα έχουμε μεγάλη χαρά να φιλοξενούμε δύο εξαιρετικές κυρίες και με αφορμή των σημερινών επεισόδιων, το οποίο γίνεται με το Σύνδεσμο Ψυχολόγων Κύπρου, έχουμε την Ελένη Καραγιάννη εκ μέρους του Συνδέσμου. Καλώς όρισες, Ελένη μου, η οποία, το έχω γραμμένο το σκονάκι μου γιατί δεν μπορώ να πω τον τίτλο σου ολόκληρο, η οποία η Ελένη είναι συντονίστρια στον κλάδο κλινικής ψυχολογίας και ψυχολογία υγείας, σωστά? Ναι, ούτε λοιπόν, εγώ τα βρίσκω, it's okay. Λοιπόν, και την Ντάσια Γιαλουρίδου Γιαναρά, με την οποία γνωριζόμαστε πολλές δεκαετίες, που είναι η εκτελεστική σύμβουλος των Partners Connected Communications, ο καινούργιος μας τίτλος. Σωστά. Ναι, και πρόεδρος της BPW. Καλώς όρισες, Στάσια μου. Ευχαριστώ. Σήμερα τον Ανδρέα μας τον έχουμε behind the cameras, επειδή είπαμε με την Ελένη ότι θα είναι women's show only σήμερα. Είναι συχνά που βλέπεις τέσσερις γυναίκες να συζητούν on camera. So... Μάλιστα, είμαστε τέσσερις γυναίκες σε διαφορετικό τομέα η κάθε μια μας, οπότε είναι πολλά ενδιαφέρον η συζήτηση. Λοιπόν, ο φετινός τίτλος του WHO, του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, είναι Mental Health in the Workplace, δηλαδή η ψυχική υγεία στον χώρο εργασίας. Εμείς θέλαμε να το πάρουμε λίγο παραπέρα και να δούμε το θέμα της γυναίκας στον χώρο εργασίας. Οπότε, γι' αυτό θέλαμε να σε φέρουμε σε έναν Τάσια μου, με το ρόλο σου σαν πρόεδρος της BPW Κύπρου, επί ευκαιρία να θέλαμε να μας πεις λίγα πράγματα για το ρόλο της BPW. Τι είναι βασικά, για να καταλάβει ο κόσμος τι είναι η BPW πρώτα απ' όλα. Και μετά να δώσουμε τον λόγο στην Ελένη και σε σένα, να δούμε λίγο τι ρόλο παίζουμε εμείς οι γυναίκες βασικά σε αυτόν τον λέω ανθρωκρατούμενο χώρο. Και γιατί είναι ανάγκη και γιατί έχει σημασία να παρατηρούμε τις διαφορές που υπάρχουν εντός του εργασιακού χώρου για γυναίκες και άντρες. Ναι, οπότε ο λόγος σε σένα. Ωραία, τέλεια, ευχαριστώ. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας σήμερα. Ωραία, να πω λίγα πράγματα για την BPW. Η BPW είναι ένας διεθνής οργανισμός όπου έχει παρουσία σε πέραν των 100 χωρών σε όλον τον κόσμο. Στην Κύπρο η BPW Cyprus ξεκίνησε πριν από 28 χρόνια. BPW σημαίνει Business and Professional Women. Είναι μια ομοσπονδία η οποία ασχολείται με τη γυναίκα στον επαγγελματικό της χώρο και σε οτιδήποτε αφορά την καριέρα της, την ανέλυξη της στην επαγγελματική. Άρα η εστίασή μας είναι η γυναίκα στο χώρο εργασίας, που χαίρομαι που και η φετινή θεματολογία του WHO είναι Mental Health in the Workplace, γιατί αφιερώνουμε πάρα πολύ τον χρόνο μας στη δουλειά μας. Οπότε είναι σημαντικό να είμαστε και εκεί υγιείς και χαρούμενες, ώστε να είμαστε παραγωγικές. Να επιτρέψτε μου να πω ακόμα έτσι μερικά πράγματα για την BPW International. Η BPW International ιδρύθηκε το 1930, φανταστείτε, πριν 94 χρόνια, όταν Αμερικανίδες επιχειρηματίες αποφασίσαν το 28 και το 29 να ταξιδέψουν στην Ευρώπη και να συνδεθούν με γυναίκες επιχειρηματίες στην Ευρώπη. Άρα φανταστείτε τότε την παρουσία των γυναικών στον επιχειρηματικό κόσμο σχεδόν ανύπαρκτη. Τούτες οι γυναίκες όμως έκαναν τούτη την περιοδία στην Ευρώπη και αποφασίσαν να ιδρύσουν τούτη την Παγκόσμια Ομοσπονδία. Σκέφτου κότσα που ήθελαν να το κάνουν ναι. Το πράγμα. Και commitment κλπ. Ναι. Γι' αυτό είναι σημαντικό to go back, γιατί σήμερα απολαμβάνουμε πάρα πολλά πράγματα και τα θεωρούμε δεδομένα, τα οποία κάποιες άλλες πριν από εμάς εμόχθησαν πάρα πολύ για να τα καταφέρουν και να τα απολαμβάνουμε σήμερα. Δικαιόμαστε πολύ περισσότερα, αλλά πρέπει να εκτιμήσουμε και να αναγνωρίσουμε το τι είχαν κάνει κάποιες για εμάς πριν από εμάς. Ωραία. Πιο συγκεκριμένα, η BPW Cyprus έχει στην ατζέντα της την ισότητα των φύλων, τις ίσες ευκαιρίες στον εργασιακό χώρο, την ίση συμμετοχή στα κέντρα λήψης αποφάσεων, που είναι και η θεματολογία της φετινής χρονιάς, και να μιλήσουμε αργότερα για τούτο, την πρόληψη και την αποτροπή της βίας στις γυναίκες και στα κορίτσια,
τη συμφιλίωση της επαγγελματικής με την οικογενειακή ζωή, των έμφυλων προϋπολογισμών και την προώθηση της ισομισθίας, η οποία νομίζουμε ότι υπάρχει ισομισθία μεταξύ ανδρών και γυναικών. Δυστυχώς αυτό δεν ισχύει. Έχουμε κάποια στατιστικά, Τασία μου? Ναι, υπάρχουν πέρσι στην Κύπρο το χάσμα των μισθών ήταν 9,9%. Είναι πάρα πολύ κοντά στον ευρωπαϊκό δείχτη. Okay. Φανταστείτε όμως, είναι σχεδόν 10% διαφορά για την ίδια εργασία ενός άντρα και μιας γυναίκας. Δεν συμβαίνει παντού, αλλά το 9% είναι ο μέσος όρος. Έχει τομείς οι οποίοι είναι πολλά πιο μεγάλος και έχει και πολλή γυναική ανεργασία η οποία δεν αμείβεται. Δηλαδή σε οικογενειακές επιχειρήσεις και λοιπά, όπου οι γυναίκες εργάζονται, δεν έχουν όμως δεν έχουν αντιμισθεί αν ίδιες. Είπες προηγουμένως ότι σε κάποιους χώρους δεν υπάρχει τούτο το χάσμα. Ναι, εντάξει. Ας πούμε, στην κυβέρνηση και στους ημικρατικούς οργανισμούς, άμα έχεις την ίδια θέση, μπαίνεις τον ίδιο μισθό. Σε μεγάλες εταιρείες, σε μεγάλους ομίλους συνήθως δεν φαίνονται τέτοια δείγματα γραφής και σε εταιρείες που εργάζονται συνειδητοποιημένα για την ισότητα των φύλων. Υπάρχουν όμως πάρα πολλές εταιρείες και πάρα πολλοί οργανισμοί οι οποίοι δεν ανταποκρίνονται σε τούτον το... Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι νομίζω μπορώ να πω με ασφάλεια ότι τουλάχιστον στη δική μας την εταιρεία είναι η πλειοψηφία γυναίκες. Ναι. Τούτον είναι και καλό, είναι και κακό. Γραφεία, ναι. Αν ισχύσει όλα τα διαφημιστικά, αλλά τουλάχιστον στη δική μας εταιρεία είναι η πλειοψηφία γυναίκες. Ναι, το θέμα της ισομισθίας δεν έχει να κάνει να τόσο με το ποσοστό, το πόσες γυναίκες έχει και πόσους άντρες. Γιατί έτσι αλλιώς οι γυναίκες στο εργατικό δυναμικό, τουλάχιστον στην Ευρώπη και σίγουρα στην Κύπρο, στο 50% ίσως και παραπάνω, ναι, καμιά φορά. Ναι. Για να δώσω ένα παράδειγμα, Βασίλη, ναι, επειδή προέρχομαι από έναν αρκετά έτσι γυναικοκρατούμενο επάγγελμα. Σίγουρα. Ναι. Παρόλο που οι γυναίκες, όπως είπε το πλήστο, εκπαιδευόμαστε πολύ περισσότερες στην ψυχολογία, δεν θα δεις σε πολύ ψηλές θέσεις διοίκησης, είτε οργανισμών είτε άλλων που αφορούν την ψυχολογία γυναίκες. Θα δεις περισσότερους άντρες. Και τούτο είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί νομίζω ότι ακόμα και σε θέσεις που αναφέρει η Τασία, είτε είναι στην κυβέρνηση είτε εκτός, μπορεί να έχει πολλές γυναίκες μια υπηρεσία, αλλά σε θέσεις διοίκησης ή διευθύνσης, πιο συχνά θα δεις έστω έναν άντρα ή θα προτιμήσουν τον άντρα. Πού ότι οφείλεται, ρε, λένε μου την πράγμα. Έχω να σας πω πάρα πολλά σε τον το θέμα, γιατί είναι ένα θέμα το οποίο έχουμε ψάξει πάρα πολύ σαν BPW και έχουμε προχωρήσει πέρα από το κομμάτι του perception, το ότι νομίζουμε ότι είναι το θέμα. Έχουμε προχωρήσει και σε έρευνα αγοράς με πέραν των 1000 ατόμων το 2022, μόλις πριν 2 χρόνια. Post-COVID, γιατί είναι σημαντικό επίσης να το πούμε τούτο το πράγμα, και όπου υπήρχε τούτο το ερώτημα. Τελικά, ας πούμε, έχουν τις ίσες ευκαιρίες οι γυναίκες, είναι οι ίδιες που θέλουν, έχουν τα προσόντα, διεκδικούν σωστά τούτο που λένε ότι δικαιούνται κλπ. Και όταν έγινε τούτη η έρευνα, σίγουρα έχουμε δει με στατιστικά στοιχεία τεκμηριωμένα ότι όντως υπάρχει προκατάληψη για τη γυναίκα στον εργασιακό χώρο. Υπάρχει αμφισβήτηση για τη γυναίκα στον εργασιακό χώρο και από γυναίκες και από άντρες. Το τραγικό είναι ότι υπάρχει και από τις ίδιες τις γυναίκες. Όμως έχουμε δει ότι πέρα από την προκατάληψη, πέρα από την αντίληψη, την αμφισβήτηση, πέρα από τους ενδιασμούς που μπορεί να υπάρχουν που κάποιους μέσα στον οργανισμό, μέσα στην εταιρεία, γιατί να το δώσουμε τη θέση σε μια γυναίκα και σε έναν άντρα, ή έπρεπε να την πιάσει έναν άντρα, δεν υπάρχει τον το πρέπει να την πιάσει ένας άντρας. Υπάρχει όμως έντονο το στοιχείο της αμφισβήτησης, να τα καταφέρει, μα
Τούτη η κοπέλα έχει και δυο μωρά. Να ανταποκριθεί. Ακριβώς. Όχι. Όχι. Να σας πω κάτι. Είναι αποδεδειγμένο ότι η γυναίκα ανταποκρίνεται πολύ καλύτερα σε όλους τους ρόλους και όντως είναι multitasking και επειδή έχει μεγαλώσει και έχει χτιστεί να κάνει πολλά πράγματα ταυτόχρονα και ό,τι challenge αποφασίσει ότι θα κυνηγήσει, η γυναίκα το καταφέρνει. Όμως, πριν πάμε για μέ, ήθελα λίγο να σταθούμε τι άλλο έδειξε η έρευνα, που είναι πολλά σημαντικό. Το γιατί οι γυναίκες δεν είναι πρωτοκλασσά τα ονόματα, γιατί οι γυναίκες δεν είναι σε ηγετικές θέσεις. Πέρα από την προκατάληψη, την αμφισβήτηση κλπ. Που αναφερθήκαμε πιο πριν, είναι διότι η γυναίκα έχει πρακτικές δυσκολίες. Μια γυναίκα μεταξύ 35 και 50 χρονών έχει πάρα πολλές προκλήσεις να χειριστεί. Έχει τα παιδιά της. Την εγκυμοσύνη πρώτα. Την εγκυμοσύνη, το οποίο πόλεμο στο τέλος της ημέρας, δεν ξέρω. Που τα δικά μου βιώματα, όχι τα προσωπικά, αλλά ενώ και τα επαγγελματικά. Η εγκυμοσύνη ίσως ήταν το πιο μικρό θεματάκι τούτο, γιατί θεωρούνται ότι και ένα πράγμα περαστικό. Σωστά. Να μην είσαι να τελειώσει. Ως ένα σημείο νομμένου ότι η εγκυμοσύνη έχει υπερβλογή. Ναι, αλλά και να έχει, ξέρω εγώ, λες ότι οκ, 9 μήνες, ένα χρόνο, ανάμιση όλη η φάση, οκ. Υπάρχει και για μένα πρόβλημα. Λέω ότι δεν υπάρχει. Εν η φάση ότι για μένα υπάρχει αμέσως το ότι η γυναίκα έχει παιδιά. Τούτη η γυναίκα έχει γονείς οι οποίοι αρχίζουν να γίνονται ηλικιωμένοι και να έχουν θέματα. Να το πω τώρα, γιατί αλλάζει ο κύκλος. Άρα, τούτος ο ρόλος επιβαρύνει τη γυναίκα σε έναν τεράστιο ποσοστό, όχι απόλυτα, γιατί έχουμε δει σε νεαρά ζευγαριά να αλλάσουν τα ποσοστά. Δεν γίνονται όμως 50-50, τούτη είναι μια πραγματικότητα. Αλλάζει τούτον το πράγμα, αλλά υπάρχει και πάρα πολύ συναισθηματική επιβάρηση και φόρτιση και από τον επαγγελματικό χώρο και από τον κοινωνικό. Δηλαδή, π.χ. να πει η μάμα μιας κοπέλας, ας πούμε, 35 χρονών, καλά, ας πούμε, αν πιάσεις την προαγωγή, τα μωρά σου, ποιος είναι να τα θωρεί μετά από το... ποιος είναι να σου διαβάζει. Θα το πει όμως μια μάνα στο γιο της. Δηλαδή, τούτες όλες οι τύψεις συνειδήσεως. Επίσης, να πούμε ότι η γυναίκα... Υπάρχει και ορολογία, Τάση, working mom. Οπότε, Ελένη μου, με βάση τούτα που είπε η Τάση τώρα, θέλω πάρα πολλά να ακούσω τα δικά σου, να ακούσουμε μάλλον, τα δικά σου σχόλια, σαν ειδικό σπαστούν τον τομέα. Γιατί πάρα πολλά ενδιαφέρον. Ναι, είπε η Τάση τις λέξεις συναισθηματική επιβάρηση. Θέλω αν μπορείς να μας αναλύσεις τι σημαίνει τον το πράγμα. Ακριβώς. Πώς προβάλλεται. Κοίταξε, να πω αρχικά ότι τούτα που αναφέρει η Τάση για το τι συμβαίνει στην Κύπρο συνάδει με τις έρευνες που έχουν γίνει διεθνώς. Το ότι υπάρχουν δυσκολίες και υπάρχουν δυσκολίες για τις γυναίκες και αυτές όλες οι δυσκολίες έχουν βρεθεί διεθνώς. Άρα εγκαλώνται ότι είμαστε στον ίδιο δρόμο με τους υπόλοιπους και δεν διαφέρουμε τόσο πολύ. Παρηγορηθούμε δηλαδή. Για μένα πάντα είναι παρηγοριά το να νιώθω ότι... Παρηγοριά στον άρρωστο. Οκ. Κατά κάποιον τρόπο είναι λίγο να ανακούφιση ότι δεν είσαι μόνος σου. Σίγουρα. Και το να μένεις μόνος σου διάσου μια ανακούφιση γιατί λες... Είναι τόσο ιδιαίτερο το πρόβλημα μου, άρα ίσως να το διαχειριστούμε σε πιο διεθνές επίπεδο ή ευρωπαϊκό επίπεδο. Να ασχοληθούν τζάλι, γιατί το έχουν τζάλι σαν πρόβλημα. Είναι μόνο δικό μου και να έρθει κάποιος να μου πει, ξέρεις, είναι σημαντικό γιατί μόνο οι γυναίκες στην Κύπρο ή μόνο οι γυναίκες σε τούν την εταιρεία ή σε τούν το επάγγελμα που έχουν τούτο το πρόβλημα. Είναι κάτι που είναι διάχυτο. Τούτο είναι το ένα πράγμα. Το άλλο πράγμα σε αυτό που λέει η Τάσια είναι ότι. Ουσιαστικά οι ορολογίες που χρησιμοποιούνται πολλές φορές μέσα σε έρευνες και επαγγελματικά που βλέπουμε εμείς, και στον business world, και πρέπει να το ξέρει η Τάση, αλλά ίσως να μην το ανέφερε απλά, ότι μπορεί να έχουμε σπάσει τον glass ceiling, αλλά το maternity penalty συνεχίζει να υπάρχει. Ναι. Και είναι τη στιγμή που θα αποφασίσεις να γίνεις μάνα, τέλειωσε. Γιατί η προσδοκία που υπάρχει είναι ότι θα συνεχίσεις να δουλεύεις, λες και δεν έχεις παιδιά, ή θα είσαι μάμα, λες και δεν έχεις δουλειά. Και τούτον υπάρχει και από σέναν την ίδια, γιατί μεγαλώνουμε σε μια κουλτούρα, ειδικά στην Κύπρο, που είναι το expectation ότι σε κάποια φάση πρέπει να γίνεις μάνα, πρέπει να γίνεις σύζυγος. Αν δεν γίνεις, δεν είσαι μια ολοκληρωμένη γυναίκα.
Και ή αν έχεις προσδοκίες επαγγελματικές, δεν είναι κατάλληλο για μια γυναίκα. Ναι. Άρα, Ελένη, ναι. Να μου επιτρέψεις να διαφωνήσω σε ένα βαθμό, ναι, σε βεβαίως. Τούτον. Δεν λέω ότι δεν υπάρχει, δεν είναι either or. Δηλαδή, σωστά, έχουμε δει ότι όντως αν αποφασίσεις να είσαι γυναίκα καριερίστας, επιβαρύνεσαι συναισθηματικά και πρακτικά. Στο χάνεις έναν ποσοστό του άλλου σου του ρόλου. Αλλά νομίζω ότι έχουμε προχωρήσει στον το either or. Δηλαδή, αν θα γίνω μάνα, δεν μπορώ να έχω καριέρα. Και αν θα έχω καριέρα, δεν μπορώ να είμαι μάνα. Ναι. Πριν ήταν, ας πούμε, ίσως στη δική μου τη γενιά να ήταν ίσως κάπως πιο έντονο. Τώρα η γυναίκα έχει επιλογή να μην εργάζεται και να μην επιδιώξει κάποιου είδους καριέρα. Εκείνο που βλέπουμε είναι ότι το class ceiling δεν έχει σπάσει. Ούτε καν ραγισμένο είναι, γιατί για μέ που είναι η υπέρβαση για να πάει σε ηγετική θέση, για μέ που είναι το πρόβλημα. Σωστά. Και για μέ έχεις δίκαιο το ότι πάει το either or. Δηλαδή, εν πιο έντονο, τζάμε. Στο να έχεις μια καριέρα, να φτάσεις στο middle management, στο να... Είναι τόσο δύσκολο. It's doable, να είσαι μια γυναίκα ελεύθερη επαγγελματίας, καριερίστας, ενώ να έχεις τη δική σου επιχείρηση γιατροί, ας πούμε, ψυχολόγοι, διάφορα επαγγέλματα. It's doable. Εν ακόμα, τζάμε, το που σταματά και σταματά έντονα, γιατί αν δούμε τα ποσοστά ότι 50% των γυναικών εργάζονται και actively, ενώ 8 ώρα, 10 ώρα είναι ότι εργάζονται part-time, στις ηγετικές θέσεις και στη top ιεραρχία, είναι κάτω από το 20%. Και λαλείς καλά, ας πούμε, τούτες ξαφνικά που εξαφανιστήκαν. Εξαφανιστήκαν γιατί σε τούτη την ηλικία που ακριβώς να σπάσεις το class ceiling, πλέον είσαι τόσο overwhelmed με τις προσωπικές και οικογενειακές σου υποχρεώσεις, τις οποίες δεν έχεις επιλογή. Δηλαδή, αν το μωρό σου σχολάνει η ώρα μια, και αν έχεις μια γιαγιά, έναν παππού που μπορεί να το πιάσει. Που πλέον επίσης δεν υπάρχουν. Που επίσης δεν υπάρχουν. Ας πούμε, η δική μου γενιά ήταν πιο τυχερή και σε ένα μεγάλο βαθμό είσαι τούτη την επιλογή. Τώρα, δεν έχεις ούτε τούτη την επιλογή. Πλέον, καλείσαι να διαλέξεις. Και δεν καλείται να διαλέξει το ζευγάρι. Η γυναίκα μόνο. Η γυναίκα μόνο καλείται να διαλέξει. Και για μένα που να χρησιμοποιήσω τη λέξη πρόβλημα και όχι πρόκληση. Εγώ πάντα σχεδόν τη λέξη πρόβλημα δεν τη χρησιμοποιώ σχεδόν ποτέ. Αλλά όντως είναι πρόβλημα τούτο. Αλήθεια. Νομίζω όμως το τι... Ξέρετε που θέλω να ρωτήσω τώρα. Οπότε ποια είναι η λύση? Υπάρχει. Ποια είναι η λύση? Αν κάνουμε κοπελούθια. Όχι. Θέλω να μου δώσετε έτσι μισό λεπτό να κάνω μια παρένθεση. Εγώ προσωπικά δεν έχω συναντήσει ανισότητα. Δεν έχω συναντήσει ανισότητα στο σπίτι μου όταν μεγάλωνα. Παρόλο που έχω δύο αδερφούς που είναι πιο μεγάλοι από μένα και εγώ είμαι πιο μικρή. Δεν ήταν ποτέ ότι ένα γόρι γίνω να πάει να σπουδάσει, να πάει να κάνει γίνω που θέλει και εσύ ας πούμε μείνε κόρη μου να σου χτίσουμε ένα σπίτι. Και αυτό. Δηλαδή το πράγμα... Ναι, αλλά είναι συνήθες. Ναι, λοιπόν, άρα εγώ δεν έχω συναντήσει ανισότητα στο σπίτι μου μεγαλώνοντας. Δεν έχω συναντήσει ανισότητα στο γάμο μου, στη σχέση μου. Δεν έχω συναντήσει ανισότητα στον επαγγελματικό χώρο. Είμαι συνέτερος 50-50 με τον άντρα της πόλης. Να πούμε και τα insights μας. δεν έχω συναντήσει ανισότητα όταν ξεκίνησα την καριέρα μου και έμπαινα σε μια αίθουσα με 10 κοστούμάτους κύριους και εγώ είμαι μια κορούδα βαφτή με θάρρος και θράσος. Διότι δεν σκέφτηκα ποτέ ότι είμαι γυναίκα. Σκέφτομαι ότι είμαι επαγγελματίας, ότι μπαίνω στην αίθουσα για να παρουσιάσω κάτι. Όταν έχεις γυναίκες οι οποίες δεν υποστηρίζουν η μια την άλλη, οι οποίες έχουν ενσωματώσει στον τρόπο σκέψης τους και αντίληψης τους κάποιες πατριαρχικές αντιλήψεις,
του στυλ η γυναίκα πρέπει να το κάνει τούτο το πράγμα. Mm. Ή είναι εντάξει, ο άντρας είναι πιο ικανός ή οτιδήποτε άλλο. Και, και το έχω βιώσει σε εργαστήρια που έχω κάνει για ενδυνάμωση γυναικών σε οργανισμούς, όπου να βλέπεις, ας πούμε, μια ομάδα γυναικών, οι μισές να διαφωνούν με τις άλλες μισές και να σου λένε όχι, δεν υπάρχει διάκριση στο δικό μας χώρο. Και να ξέρεις for a fact ότι υπάρχει διάκριση. Mm. Ή ότι, όχι ρε παιδιά, είναι έτσι τα πράγματα. Μια χαρά είναι οι άντρες μες στην εταιρεία μας. Και να αφισβητούν τις άλλες μισές και να υπάρχει μια ακύρωση της εμπειρίας. Πού οφείλεται τούτη ανταπόκριση κάποιων γυναικών? Κοίταξε, τούτο ονομάζεται ενσωματωμένη πατριαρχία. Πατριαρχικέ αντιλήψει. Ενσωματωμένο μισογενισμό. Μισογενισμό, ακριβώ. Θεωρώ ότι είναι το φυσιολογικό. Είναι το φυσιολογικό, ακριβώ. Πάμε πίσω σε το φυσιολογικό. Ναι, ακριβώ. Ναι, κατάλαβα τι εννοεί. Δυστυχώ, εκεί όταν εσύ η ίδια είσαι blindsided, που το γεγονό ότι μπορεί να σου συμβαίνει ανισότητα ή μπορεί να υπάρχει μια μεταχείριση, έστω ένα κλικ διαφορετική. Είναι πολύ δύσκολο να την υπερβήσει, να την αναγνωρίσει, να την στηρίξει και σε κάποιον άλλο. Είναι λίγο το ίδιο με την κακοποίηση, ότι συνηθίζει την κακοποίηση, οπότε θεωρεί το μέρο τη ζωή σου το πράγμα. Παίρνω το στο extreme. Κανονικοποιάστο κοίταξε, αν ήταν να το φέρουμε, ας πούμε, μέσα στο πλαίσιο τη εργασία, όπου κάποιο μπορεί να κάνει inappropriate jokes. Ακριβώ. Ή sexual harassment. Ναι, και κάποιο μπορεί να το θέλει, έλα ρε παιδί μου, τέλο κάμνη, έτσι είναι. Εθελοτυφλούν. Αρκετέ γυναίκε εθελοτυφλούν. Δεν είναι ότι δεν ξέρουν. Σω πολλέ φορέ να έχουν προσπαθήσει και έχουν απογοητευτεί, έχουν αποκαρδιωθεί. Έχουν μεγαλώσει μέσα στο σπίτι του ότι τούτο είναι το σωστό. Το σωστό το πρέπει να κάνει. Και τούτο το πράγμα είναι ongoing και είπα πριν, δεν είναι μόνο από το σπίτι, είναι και από την κοινωνία. Σωστά. Δηλαδή, εντάξει, βλέπεις ότι, ξέρω εγώ, μια κοπέλα σε μια σχέση και λένε τους, εντάξει, ας πούμε, πότε να κάνεις παιδιά, μεγαλώνεις. Mm-hmm. Παντρευτεί. Εγώ χαίρομαι που βλέπω τώρα πάρα πολλά παιδιά φίλων μας που στον την ηλικία 30 χρονών περίπου, που παντρεύονται, ξέρω εγώ, πότε να κάνεις παιδί. Εντάξει ρε παιδιά, τούτη είναι μια προσωπική μου απόφαση, εμένα με το partner μου. Τούτη ο ψυχολογικός καταναγκασμός να πρέπει να κάνουμε report στην κοινωνία για την προσωπική μας ζωή, εμείς οι γυναίκες ας πούμε. Είναι πάρα πολλά σκληρών και τούτο το πράγμα είναι αποκαρδιωτικό και θεωρώ ότι και πάρα πολλές, γι' αυτόν και ίσως και πολλές γυναίκες κάποια στιγμή, ενώ υπάρχει το πρόβλημα, το ξέρουν, το αναγνωρίζουν, σιωπούν ή έχουν τούτη την passive σχέση ότι όχι, συμβαίνει. Passive aggressive, θα έλεγες. Όχι, όχι, είναι παθητική, είναι καθαρά παθητική, είναι πολύ σωστά που το είπες. Είναι θέμα, ταυτόχρονα είναι να μιλήσω, εφόσον να μιλήσεις και εσύ για την δική σου εμπειρία, Τάσια, να μιλήσω και εγώ για την δική μου εμπειρία, ότι είναι το πώς θα δεις την κοινωνία να σε προσεγγίζει όταν έρχεσαι και μπαίνεις δυναμικά μέσα σε κάποια πράγματα ή μπαίνεις μέσα σε ρόλους και προσπαθείς να δείξεις ότι ξέρεις είμαι εδώ γιατί έχω τούτον τον ρόλο και τούτον γίνεται. Εγώ σε αντίθεση με σένα έχω βιώσει πάρα πολλές ανισότητες. Σε σημείο που είναι, μου έχει δημιουργήσει πρόβλημα ανεπαγγελματικό. Mm-hmm. Και δεν το λέω απαραίτητα για λύπηση ή οτιδήποτε άλλο, απλά είναι το κομμάτι του... Σε να σου πω, ναι, μεγάλωσα σε μια οικογένεια που είχε αρκετά παραδοσιακού ρόλου. Ο πατέρα δούλευε, η μητέρα δεν δούλευε. Εντάξει. Και είχα όμω έναν πατέρα που παρόλο που ήταν πολύ παραδοσιακό, οι προσδοκίε του ήταν αρκετά ψηλέ ακόμα και για μένα και για τον αδερφό μου. Mm-hmm. Άρα το χαρακτηριστικό που θυμούμε είναι ότι όταν στα 22 μου αποφάσισα να κάνω διδακτορικό, ο πατέρα μου πετούσε. Mm-hmm. Λέει ναι, να πάω να κάνει διδακτορικό. Και μάνα μου πιάνει το κλάμα. Ήμουν στην Αμερική και πιάνει το κλάμα. Και η απάντησή τη ήταν: μα πότε να παντρευτεί και πότε να κάνει κοπελούθια. Πότε να μου κάνει αγκονάκια. Πότε να μου κάνει αγκονάκια. Εντάξει. Ή όταν στα 33 μου πλέον ήμουν σε μια πορεία το να μπω στη διαδικασία να εκλεγώ πρόεδρο του συνδέσμου τότε, των ψυχολόγων. Και στο να μπω και εκλεγμένο μέλο στο Πανευρωπαϊκό Συμβούλιο των Ψυχολόγων. Και λέει μου η γιαγιά μου τότε, η μακαρίτησα, δεν καταφέρεις τίποτα στη ζωή σου, γιατί είναι παντρεύτηκες και είναι καμία σκοπελούθια και είσαι ελεύθερη ακόμα στα 33 σου. Και I was in total shock just as you were. Ή να πιένω να παρουσιάζουμε κάπου και να, λέω, είμαι, να λέει κάποιος, α, την πρόεδρο. Και να γυρίζουν γυναίκες που να είναι σε πιο ψηλές θέσεις στον οργανισμό που πήγαινε να κάνω, μιλήσω, μαντούτη, μαν έτσι μητσά, τέλος είναι έτσι, ας πούμε.
Και λες, OK, this is a problem. Τι αποκαρδιωτικό πράγμα, ρε παιδί μου. Υπάρχει προκατάληψη. Υπάρχει προκατάληψη, Εντώνη. Και είπαμε ότι εν τούτη, στο τέλος της ημέρας, όμως εν τούτη, η κοινωνική και η οικογενειακή πίεση περισσότερο και μετά έρχεται η επαγγελματική. Η επαγγελματική έρχεται τρίτη σε ranking. Δηλαδή, ξεκινάς γι' αυτό και ίσως πάρα πολλές γυναίκες θέλουν τη φλούν. Ή πιάνουν μια έτσι, πιο παθητική στάση και πάσουν σε ένα σημείο και λένε «OK, this is good enough». Ναι. Ή γιατί αν δεν πιάσει την παθητική στάση, όπως επίσης πάλι έχω βιώσει εγώ, αλλά έχουν βιώσει κι άλλες, και συναδέλφοι κι άλλα άτομα, γυναίκες που ξέρω, μπορεί να θυματοποιηθείς με άλλους τρόπους. Το, η λέξη που ήταν να σου πω, ρε Ελένη, θυματοποίηση. Νομίζω ότι πολλές γυναίκες φοβούνται, γιατί είπες και εσύ πριν, ελάλες μας την κουβέντα και είπες, δεν και θέλω, δεν το σας το λαλώ για να με λυπηθείτε. Ναι. Αλλά την ίδια ώρα νιώθω ότι εν τούτον ένα κομμάτι της συζήτησης. Ότι φοβούμαστε να με φανούμε ότι μουρμουρούμε ή ότι παραπονιούμαστε ότι είμαστε θύματα. Γιατί είμαστε over ambitious και ακατάλληλα ambitious για το ρόλο μας ή για τη θέση μας ή οτιδήποτε. Σίγουρα. Εγώ βίωσα το στον επαγγελματικό χώρο όταν εργαζόμουν και έφτασα σε σημείο ζενής. Λόγω της ψυχικής μου υγείας, οπότε δεν μπορούσα να εργαστώ πλέον. Με είχαν παραπέμψει τότε σε ψυχίατρον πριν πολλά χρόνια. Ήταν η φάση του ότι ένιωθα ότι δεν μπορούσα να πάω άλλο γραφείο. Ήμουν σε έναν ημικρατικό οργανισμό τότε. Ήταν στα πρώτα μας στα σημειοντάσια μου που ξεκινούσαμε την εταιρεία, αν θυμάσαι. Και, είπα ότι λέει μου τότε ο άντρας μου να σταματήσεις να δουλεύεις. Δηλαδή δεν μπορείς. Τούτο μου είπα πολλές φορές. Τα άτομα με ψυχικές ασθένειες δεν μπορούν πολλές φορές να είναι λειτουργικά σε όλους τους χώρους. Οπότε χρειάζονται κάποιους δικούς τους ρυθμούς. Και ένα σημαντικό κομμάτι με τούτο που λέμε η ψυχική υγεία στον επαγγελματικό χώρο. Δεν μπορούν όλοι να είναι λειτουργικοί σε όλους τους τομείς, τους επαγγελματικούς. Οπότε εγώ όμως σε κάποια φάση που δεν μπορούσα να ήμουν λειτουργική, δεν είχα καμία κατανόηση όντως στον επαγγελματικό χώρο. Δεν έπρεπε να σταματήσω. Δεν θυμάμαι συγκεκριμένα ο άντρας της Τάσιας που μου είπε: «Ρε, να αφήσεις το ταμείο προνοίας σου να τα παραιτήσεις, σταματάς τα πάντα». Και ήταν θέμα υγείας. Έπρεπε να συνεχίσω. Δεν λέω. Συνεχίζω. Προτεραιότητες. Ξεκινούσαμε μια εταιρεία, οπότε δεν ξέραμε πού ήταν να πάει η εταιρεία τότε. Πρόσεξε, η δυνατότητά μας είναι να δώσουμε αυτή την παροχή χωρίς οικονομική. Δηλαδή, θα τις πληρώνουμε τις κοπέλες το μισθό της, τις ώρες που εργάζεις, δεν μπορείς σαν εταιρεία. Ή ένα άλλο πρακτικό πρόβλημα για τις εταιρείες τώρα. Εμείς είμαστε μια εταιρεία των 40 ατόμων. Στην Κύπρο είναι εταιρείες των 100 ατόμων, των 200 ατόμων, δηλαδή είναι εταιρείες των 1.000 ατόμων, εκτός που τις τράπεζες και κάποιους πάρα πολύ μεγάλους οργανισμούς, μετρημένοι έτσι στα δάχτυλα του χεριού μας. Εμείς εκείνη την περίοδο πρέπει να έχουμε αντικατάσταση για τον το άτομο. Που τον το άτομο που θα αντικαταστήσει πρέπει να έρθει τουλάχιστον 3 μήνες πριν. Οι εργοδοτικές συμβάσεις δεν επιτρέπουν σου να φέρεις άτομο για περιορισμένη περίοδο. Άρα, να φέρεις τον το άτομο 3 μήνες πριν, να είναι τους 6 μήνες που οι εργαζόμενοι θα είναι με το maternity της, και μετά τον το άτομο, να το κάνω τι, να το πω φύγει, είναι στο καλό. Επίσης, ένα κόστος, δηλαδή, λέω σας και τα πρακτικά, δηλαδή το intention, και λέει και πολύ σε εισαγωγικά, είμαστε λίγο γυναικοκρατούμενη εταιρεία. Εντάξει, έχουμε παραπάνω ευαισθησίες τούτα τα θέματα. Ναι, εν η φάση όμως, can you afford to do it? Το intention is there. Πραγματικά, μπορούν οι εταιρείες και οικονομικά και άλλος πώς, να κάνουν τούτα τα πράγματα που θα ήταν τα ιδανικά. Άρα πρέπει να αλλάξει και το framework. Να θέλω να απαντήσει η Ελένη και μετά να θέλω να πάμε στο flexible working. Είναι θέμα να απαντήσεις. Είναι παραπάνω ερώτησεις, διότι έχω το συζητήσει με διάφορα άτομα και υπαλλήλους και άτομα τα οποία και άτομα που βλέπω, που παρακολουθώ και τα λοιπά, και άτομα σε κοινωνικών επίπεδων και άτομα που έχουν τις δικές τους εταιρείες, ίσως πιο smaller side of things. Και σκεφτόμουν ότι ναι, είναι πάρα πολύ δύσκολο για τον οργανισμό και το κατανοώ πλήρως, γιατί εσύ πρέπει να συνεχίσεις να παράγεις το έργο σου. Και πρέπει να είσαι και σωστός όσο πιο γίνεται απέναντι και στο προσωπικό σου και στους εξυπηρετούμενους σου, είτε είναι πελάτες, είτε είναι περιστατικά, είτε είναι όπως θέλεις πες, τα υποθέσεις ή whatever. Απλά διερωτούμε κατά πόσον μπορεί να υπάρχει μια πρόνοια
μέσω ενός employee assistance program. Είτε subsidizing με κάποιον τρόπο να δίνεις κάποια λεφτά towards child care, που να μην σου κοστίζει εσένα πάρα πολλά, αλλά να δίνει τη δυνατότητα στην κοπέλα να κάνει subsidize τα λεφτά που πληρώνει στην οικογένειά της. Ειδικότερα αν είναι χαμηλό μισθή οικογένεια, δηλαδή να υπάρχουν κριτήρια οικονομικά. Και να, μετά να μπορεί αυτή η κοπέλα κατά συνέπεια να έχει το παιδί της κάπου, να μπορεί να μείνει να σου δουλέψει εσένα full time, να μην έχει την έννοια ότι η ώρα μια πρέπει να πάω σπίτι. Στο εξωτερικό στις σκανδιναβικές χώρες υπάρχει το μοντέλο και όντως τούτη είναι μια εξαιρετική λύση για το συγκεκριμένο θέμα. Υπάρχουν και πάρα πολλές άλλες τέτοιες παρόμοιες που θα μπορούσαν και για τη σωστότερη διαχείριση άλλων θεμάτων και προβλημάτων που υπάρχουν που αφορούν τη γυναίκα στο performance της. Είτε σε μια φάση ιδιαίτερη, είτε γενικά ongoing στην πορεία της. Λέμε ότι αυτό πρέπει να υπάρχει και για τους άντρες, αν καταφέρουμε επίσης όμως σαν κοινωνία, όντως όταν ο άντρας είναι να απολαύσει τούτες τις ειδικές παροχές που παρέχει το κράτος ή το σύστημα ή ο εργοδότης, ξέρω εγώ, πραγματικά να αφιερωθούν στην οικογένεια και πάλι να μην είναι εικονικές. Να μην είναι μόνο 2 εβδομάδες αδιαπατρότητας. Να κανονικοποιηθεί η ορολογία stay at home dad. Ναι, τούτο. Το share the responsibility. Αλλά ναι, όταν λέω stay at home dad, εννοώ το ακριβώς με τον ίδιο τρόπο εννοούμε για τη γυναίκα. Αλλά ήθελα να σε ρωτήσω για flexible working hours. Ακούω και στην Αγγλία τώρα ότι επεράσα μια νομική έννοια. Πώς μοιάζει το πράγμα? Σαν ομοσπονδία εμείς δεν είμαστε πολύ υπέρ αυτής της περίπτωσης και θα εξηγήσω και τους λόγους. Αρχικά, ειδικά during COVID και λοιπά, που είδαμε ότι όλα αυτά τα μοντέλ πλέον φύγαμε από το στεγανό των εργασιακών μοντέλων που υπήρχαν, ότι πρέπει να σε δαμέ, πρέπει να σε όλες τις ώρες, πρέπει να ξέρω εγώ. Και πήγαμε σε πιο flexible μοντέλα, τα οποία ήταν μοντέλα ανάγκης, αλλά είδαμε ότι δουλέψαν και είχαν και καλό αποτέλεσμα. Το τι σημαίνει για μια γυναίκα να μείνει σπίτι ή να εργάζεται από σπίτι ή να έχει flexible ωράριο, ξέρω εγώ, τότε σημαίνει ότι μείνει και ακόμα πιο πίσω από την καριέρα της. Μια γυναίκα την οποία θα είναι στο σπίτι γιατί κάνει work from home, πείτε μου αν δεν απαιτείται που την ίδια υποσυνείδητα πρώτα, μετά από το partner της και μετά από πάλι το κοινωνικό της περιβάλλον, να μην πρέπει να βάλει πλυντήρια, να μαγειρέψει, να πεταχτεί, να πιάσει το μωρό που τα σχολεία την ίδια ώρα. Και λέω το discipline τούτη τη γυναίκα που το καταλαβαίνω και δεν το αδικό, εντάξει, είναι ότι I have to combine things. Και combine things είτε πάω γραφείο είτε δεν πάω γραφείο. Στο τέλος της ημέρας επιβαρύνεται ακόμα περισσότερο, σταματά να φροντίζει και να διαιεράρχηση στον εαυτό της και επίσης, να το πω πάλι κυπριακά, κόφκι πίσω. If she's not there, if she's not around. The lines are blurred, ρε τα αυτιά μου. Εκεί είναι το πρόβλημα, δεν υπάρχει το όριο. Σε κλινικό επίπεδο, πώς θα το εξηγούσες? Κοίταξε, δεν είναι θέμα εξήγησης, είναι θέμα ότι και πρακτικά έχει φανεί και μέσα από έρευνες ότι το work from home λειτουργεί κάτω από συγκεκριμένες συνθήκες και μέσα σε συγκεκριμένα εργασιακά πλαίσια. Και όντως ισχύει το που είπε η Τάσια, ότι ειδικά μέσα στο COVID δεν εφάνηκε να δουλεύει για κάποιους οργανισμούς και για κάποια άτομα, εφόσον δεν υπήρχαν κάποιες άλλες συνιστώσεις όπως το μαγειρεύω, ταΐζω κοπελούν και ταυτόχρονα μέσα Zoom. Και όχι μακροχρόνια. Ακριβώς. Γιατί το blurred line πρώτα απ' όλα υπήρχε στο γεγονός ότι δεν ήξερες πότε άρχιζε η δουλειά και πότε τέλειωνε η δουλειά σου. Άρα μπορούσε να είσαι σε meeting που το πρωί ως τη νύχτα η ώρα 10, γιατί you're there, you're available. Από πλευράς well-being όμως, τούτο το πράγμα δεν σου προσφέρει τη δυνατότητα να έχεις ένα work-life balance. Και κάτι που σε προστατεύει όμως να έχεις τη δυνατότητα να έχεις ξεχωριστά περιβάλλοντα από τα οποία μεταφέρεσαι στο ένα στο άλλο. Άρα ισχύει το ίδιο και για τις γυναίκες που είναι stay-at-home moms. Παλετούν το πράγμα. Εν υπάρχει ξεκάθαρο όριο πλαίσιο στο οποίο λειτουργά. Δουλεύει, therefore she's available to do everything. Το παράδειγμα είναι πόσες φορές σας λέω ότι
Γιατί έζησα το και εγώ τούτο, ναι. Οπότε, you're available for anything. Προχτές, είσαι μόνιμος expected, παιδιά, το πράγμα. Λέει σου, αφού εσύ δεν έχεις κάτι fixed που πρέπει να κάνεις. Αφού δεν δουλεύεις. Άρα, you should be able to do all the other things. Οπότε είσαι κουρασμένη, αλλά δεν δουλεύει. Οπότε δεν δικαιολογείσαι, γιατί δεν έχει έναν εισόδημα να δικαιολογεί τη δικιά σου την κούραση. Σωστά. Είσαι available για όλου. Σωστά. Θα ξεχάσω σε κάποια φάση που μου είπε ο γιο μου, ο μικρό, μαμά, γιατί μην πάει δουλειά τώρα, σε χρειαζόμαστε. Α, είπε στο Γιάννο Φωτκάζε, ναι, με το γούτι. Ναι, σε αυτό την επόμενη μέρα λέει μου έτσι. Γιατί συνηθίζουν, είσαι δεδομένη. Ναι, μπράβο, είσαι δεδομένη. Και πάλι είναι μία. Θα σου πει να του πάρω το τηλέφωνο του άντρα μου στο γραφείο, γιατί ξέχασε το. Αφού είσαι αβέλεπο. Είσαι πια θερή. Ναι, όπω φγαίνει. Να μην τίποτε άλλο. Ναι, όπω φγαίνει. Για να πούμε και κάποια πράγματα όμω about mental health in the workplace, και νομίζω συνάντησα με κάποια πράγματα όσον αφορά τι όποιε αλλαγέ ή τι όποιε ιδέε εφαρμόζονται. Σε τούτη τη φάση πλέον, έναν 25%, άρα ένα στου τέσσερι, έχω φανεί ότι ο νούμερο ένα λόγο που βιώνουν θέματα άγχου και ψυχική υγεία είναι η εργασία του. Άρα, αν το πιάσουμε τούτο το πράγμα και μεταφέρουμε το σε έναν work from home environment all the time κτλ., καταλαβαίνει ότι δεν μπορεί να περάσει που λέμε στα κυπριακά. It could be a recipe for disaster αναλόγω του φόρτου ή τη πίεση που έχει στη δουλειά σου κτλ. Και πάρα πολλά τα ποσοστά που βλέπουμε κόσμου να έρχονται και να αναφέρουν ότι και κατά τη διάρκεια του COVID αλλά και post-COVID, I think it's about 75%. Έρχονται και λένε ότι τα πράγματα τώρα είναι πιο δύσκολα επαγγελματικά από ό,τι ήταν πιο παλιά. Γιατί έχουν αλλάξει απαιτήσεις, έχουν αλλάξει καταστάσεις. Άρα, από πλευράς ψυχικής υγείας και well-being, έχουν αλλάξει τόσο πολύ τα πράγματα, γενικότερα και για άντρες και για γυναίκες. Και ειδικότερα, αν θα μιλήσουμε για τις γυναίκες, δύσκολο το να συνεχίσεις να μπαλανσάρεις τα πράγματα. Δύσκολο το να διαχειρίζεσαι τους ρόλους. Δύσκολο το να έρχεσαι και να λες, ξέρεις, αυτή τη στιγμή φορώ το καπέλο του υπαλλήλου ή του μάστρου ή οτιδήποτε, εντάξει, του διευθύνων συμβούλου ή οτιδήποτε άλλο. Και μετά βγάλω το καπέλο και βάλω το καπέλο της μάμας ή βάλω το καπέλο της οικοκυράς. Είναι τόσο. Μερικές φορές το να τα κρατούμε και λίγο διακριτά μας βοηθά στο να διαχειριστούμε και να πούμε, ξέρεις, τι νόμου που έκανα στη δουλειά, μένει στη δουλειά και τώρα είμαι σπίτι και μπορώ να διαχειριστώ το ότι είμαι με τα παιδιά μου ή είμαι με τον σύντροφο μου και κάνω άλλα. Ή ακόμα και το ότι μπορεί να μην έχω σύντροφο, μπορεί να είμαι εντελώς single και βλέπω τον εαυτό μου και βλέπω τη ζωή μου και έχω έναν good quality of life. Υπάρχει τούτο. Εμείς παρατηρούμε τούτο το φαινόμενο και μέσα στην εταιρεία, αλλά και μέσω του ρόλου της BPW και συνεργασία με πάρα πολλούς επιχειρηματίες. Έχουν μειωθεί οι συναισθηματικές αντοχές των ανθρώπων γενικά. Δηλαδή, ένα που μας προβληματίζει, έχει δυσκολέψει η ζωή, ένα πράγμα που είναι ερώτημα. Νομίζω ότι η ζωή ίσως να είναι πιο εύκολη. Νιώθω το ότι βλέπω, γιατί εν τόση πολύ συναισθηματική φόρτιση του κόσμου και σε περιπτώσεις που λες, okay, τώρα, μάνα μου, όχι μόνο στη δουλειά, ενώ γενικά. Και λες, σαν να νιώθω ότι, και μπορεί είναι δική μου εντύπωση τούτη, αλλά λέω σου, επειδή συζητώ το, επειδή είναι ένα θέμα πάρα πολλά έτσι, σημαντικό και out there, τούτες οι συναισθηματικές αντοχές μας πλέον σαν άνθρωποι έχει μειωθεί, τουλάχιστον στο δυτικό κόσμο, βλέπεις το παντού. Έχουν, εντάξει, είναι μόνο στο δυτικό κόσμο. Στον ανατολικό κόσμο έχουν άλλες δυσκολίες όσον αφορά την επιχειρηματικότητα και το work. Όχι, λέω, επειδή εμάς, σε εισαγωγικά, η ζωή μας γενικά είναι πιο εύκολη από ό,τι ήταν πριν αρκετά χρόνια. Θεωρητικά νομίζω, θα έπρεπε να είναι πιο εύκολη. Εξαρτάται το πώς το εννοούμε το εύκολη, με ποια έννοια. Εξαρτάται από το τι πόρους έχω, από το τι πρόσβαση έχω σε άλλους πόρους. Δηλαδή, μπορεί να είναι πιο εύκολη γιατί μπορεί να δουλεύουν και οι δύο και να έχουμε δύο εισοδήματα, αλλά αναλόγως του εισοδήματος που υπάρχει, αν τα έξοδα μου είναι πολύ περισσότερα, τότε το άγχος το αν μπορώ να επιβιώσω και να ταΐσω τα πορά μου ή να πληρώσω το ρεύμα μου ή οτιδήποτε δεν έχει γίνει πιο εύκολο. Ναι, αλλά όταν λέμε πιο εύκολο, σημαίνει ότι συγκρίνουμε το με κάτι άλλο. Με τι το συγκρίνουμε. Εντάξει, να πούμε κάτι. Εγώ ξέπινα πριν 50 χρόνια. Να σα πω κάτι. Εγώ νιώθω ότι οι προσδοκίες μας σαν άνθρωποι, ενώ σε ένα lifestyle πολλά πιο απολαυστικό. Έτσι είναι. Δηλαδή η σημερινή κοινωνία. Θέλουμε να έχουμε πιο πολλά ρούχα, θέλουμε να ταξιδεύουμε παραπάνω, πιο ωραία αυτοκίνητα, ξέρω εγώ. Αν πάω πίσω στη γενιά των γονιών μας, ας πούμε,
βλέπεις ότι οι ανθρώποι ήταν πιο conscious και πιο προσεγμένοι και στο πλέον τα expectations και λόγω ναι. της εξέλιξης, αλλά και λόγω του social media, ξέρω εγώ. Ναι, ναι, όλοι ναι. έχουμε έτσι έναν ιδεατό ναι, lifestyle ναι. για το οποίο κυνηγούμε καθημερινά, ναι. ενώ σε ένα μεγάλο βαθμό. Ναι. Γι' αυτό νιώθουμε ότι κιόλας δεν προλαβαίνουμε να κάνουμε catch-up με το ναι. lifestyle και we struggle internally. Ναι. Ναι, νομίζω, είδα προχτές ένα μεμ το οποίο σύγκρινε 1950, ας πούμε, αλλά λύσου ένας γονιός ανησύχαν αν είχε μια στέγη που ανώπητη και λένε το μωρό, αν είχε φάιν και αν είχε ρούχα. Ενώ τώρα ανησυχούμε, επί είναι απογευματινές δραστηριότητες, επί είναι ψυχολόγων, έκανα τη διάγνωση που έπρεπε να κάνω, τσάκρα τα μάθηκα του, τα δόντια του, το νομίζω... Ελένη, μόνο για τα παιδιά μας, όχι και για μας. Δηλαδή, εμείς το τι θέλουμε, για μας και ύστερα σίγουρα, κάνουμε extension στα παιδιά. Το θέμα είναι ότι someone can guilt trip you όσον αφορά τα κοπελούθια σου, ενώ με εσένα μπορεί να μην το νιώσεις τόσο πολλά. Είναι μόνο όμως. Σε αυτό που είπε και τάσια, ότι είναι μόνο για τα παιδιά που μπορείς να κάνεις guilt trip τον εαυτό σου. Μπορείς να κάνεις guilt trip τον εαυτό σου για το αν κάνεις ακριβώς τα ίδια πράγματα ή περισσότερα ή λιγότερα από τον άλλον που είναι δίπλα σου. Ναι, παλιά συγκρίναμε τα με τη γειτόνισσα, τώρα συγκρίνουμε τα με τον κόσμο. Με όλον τον κόσμο. Το social media. Ναι, ναι, ναι. It's, πολύ it's, κακό. Ναι. It's made its impact. Ναι, γιατί βλέπεις, εγώ θα πω στους ενήλικες, γίνεται, εγώ είναι από στους έφηβους. Όταν βλέπεις έναν έφηβο και βλέπεις τον ότι «Μα τούτος κάνει τούτο πράγμα» ή «Επίεσαι σε τούτον τον τόπο», θέλω και εγώ να το κάνω. Ναι. Τον το θέλω έγινε τόσο έντονο που ξεχνούμε τις δικές μας δυνατότητες και ξεχνούμε ότι γίνος ο ένας είναι ένας το δισεκατομμύριο. Ναι. Το παραθυράκι που είχαμε παλιά ήταν μικρό, τώρα γίνεται τόσο. Ακριβώς, οπότε δεν είναι εφικτό. Να τα καταφέρουμε όλοι τούτα τα πράγματα. Ναι. Οπότε... Ελένη μου, social media impact, μετράδαμε. Κοίταξε, το social media impact έχει το ρόλο τους γιατί βλέπουμε πολλά πράγματα που δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Ακριβώς. Και δημιουργούν μια λαθασμένη εντύπωση στο τι είναι που τα πιο κοινότυπα filters, beauty filters και τα όλα, ναι. μέχρι το lifestyle. Mm-hmm. Quick, easy, το huge, το μεγάλο τα αυτοκίνητα, τα μεγάλα τα σπίτια, το οτιδήποτε είναι huge και impactful και το τι είναι σημαντικό πλέον. Mm-hmm. Εντάξει. Mm-hmm. Και τούτο νομίζω έχει να κάνει και με το resilience που αναφέρω στον προηγούμενο, στο κατά πόσο είμαστε εμείς ενδυναμωμένοι ή αποδυναμωμένοι, στο πόσο βλέπουμε τον εαυτό μας. Και επειδή μιλήσεις για εφηβεία, στην εφηβεία είναι αναμενόμενο να συγκρίνουμε τον εαυτό μας, γιατί ψαχνόμαστε να καθορίσουμε την ταυτότητά μας. Σωστό. Mm. Σωστό. Πιο μετά όμως, χρειάζεται να αποκτήσουμε έναν μπαλανσαρισμένο view το ποιο είμαι. Σαν άνθρωπος, τι θέλω, ποιες είναι οι αξίες μου, τι είναι σημαντικό, για να μπορέσω να αντεπεξέλθω, που πολλές φορές όμως δεν το καταφέρνουμε αναλόγως του να χτίσουμε προηγουμένως. Άρα, ναι, ισχύει το τι εφόδια μου έδωσε η οικογένεια μου, τι εφόδια μου έδωσε ο περίγυρός μου, και πώς εγώ τα ενσωμάτωσα σαν άνθρωπος για να έχω την ψυχική ανθεκτικότητα και δυνατότητα να αντεπεξέλθω σε οτιδήποτε βρίσκω μετά. Κάποιοι καλύτερα, κάποιοι όχι τόσο. Αν μου επιτρέπετε, θέλω να πάω πίσω στην αρχική ερώτηση της Ελένης. Στις λύσεις, και τι κάνουμε για αυτό το πράγμα. Με τις λύσεις, ρε Τάσια. Εμείς, σαν BPW Cyprus, φέτος, ενώ σας είπα τι έχουμε στην ατζέντα μας, πέρα αρκετά σημαντικά θέματα, τα οποία τρέχουμε παράλληλα. Όμως, έχουμε πει ότι θα εστιαστούμε στην ισότιμη συμμετοχή των γυναικών στα κέντρα λήψης αποφάσεων, δηλαδή στις ηγετικές βαθμίδες των εταιριών, στη συμμετοχή τους στα συμβούλια εταιριών και δημόσιων οργανισμών κλπ. Πέρα από το υπάρχει Ευρωπαϊκή Οδηγία και θα ψηφιστεί σύντομα και νομοθεσία περί τούτου όσον αφορά τη συμμετοχή των γυναικών σε διοικητικά συμβούλια εταιριών, τραπεζών κλπ. Ημικρατικών οργανισμών κλπ. Προωθούμε πάρα πολύ το θέμα της ποσόστοσης, το οποίο ήταν ένα πράγμα το οποίο εγώ ήμουν εναντίον αρχικά. Ναι. Δηλαδή να υπάρχει φιξαρημένη ποσόστοση. Απλά και μόνο, απλά και μόνο επειδή είμαι γυναίκα να δικαιούμαι. Ναι, ναι. Έχουμε δει όμως ότι έχει εφαρμοστεί σε πάρα πολλές χώρες της Ευρώπης και τούτον έχει αλλάξει ριζικά το status quo και πλέον δεν χρειάζεται να υπάρχει ποσόστοση διότι εμπήκαν οι γυναίκες, υπάρχει μια ισότιμη και... ίση συμμετοχή, ανάλογα και με την αξία του κάθε ατόμου που συμμετέχει σε έναν board. Και τούτον
η ποσόστηση απλώς βοήθησε να αλλάξει τα δεδομένα. Άρα, ίσως και εμείς να πρέπει να την ακολουθήσουμε. Γι' αυτό και η Ευρωπαϊκή Ένωση έρχεται και δίνει οδηγία και πρέπει να ψηφιστεί και νομοθεσίες που τα κοινοβούλια της κάθε χώρας. Εμείς όμως παίρνουμε το ένα βήμα παρακάτω σε ηγετικές βαθμίδες των εταιριών. Γιατί, να σας πω ένα παράδειγμα που αφορά sexual harassment. Είχα μια φίλη μου η οποία εργάζεται σαν HR σε μια αρκετά μεγάλη εταιρεία, η οποία όμως η ηγεσία της εταιρείας ήταν ανδροκρατούμενη. Πέρα από την ίδια, και ίσως μια δύο διευθύντριες σε κάποια άλλα πόστα, τούτα τα λίγο πιο γυναικεία, τα HR ας πούμε, που θεωρείται για κάποιο λόγο... Να σε βάλουν για μένα να ακούσεις τα προβλήματα του κόσμου. Ναι, και υπήρχε θέμα sexual harassment από στέλεχος στην ηγεσία της εταιρείας, όπου η ίδια η φίλη μου, η οποία είχε αυτή την ευθύνη και το ρόλο και να δεχτεί το παράπονο, αλλά και να το διαχειριστεί. Όταν πίεσε έναν από τους συνέτερους της εταιρείας και είπε του, κοίταξε να δεις, έχουμε πρόβλημα με τον άλλον των συνέτερων της εταιρείας, ο οποίος... ο ίδιος, προσέξτε, ο ίδιος δεν μπορούσε να διαχειριστεί το πράγμα, γιατί νιώθεν ότι τώρα τι είναι να πάω από του συνέτερου μου και του φίλου μου about this, ενώ... αντιλαμβάνεστε και τη δυσκολία και για τους ίδιους τους άντρες που δεν τους δίνω το δίκαιο πάνω στο το ελαφρυντικό. Αλλά λέω, και πάω πίσω στη συμμετοχή των γυναικών στην ηγετική πυραμίδα των εταιριών. Αν στην ηγετική πυραμίδα των εταιριών, και να μην είναι 50-50, και να έχει 4 στις 10 γυναίκες ή ξέρω εγώ 6 στις 10, ή αντίστοιχα όπως ταιριάζει με τους ρόλους και την υπόσταση της εταιρείας. Υπήρχαν και γυναίκες. Την ώρα που είναι να συζητούνται και να παίρνουν εταιρικές αποφάσεις για προαγωγές, για θέματα παροχής στους εργοδοτούμενους, σε θέμα παραγωγικότητας και ανάπτυξης της εταιρείας. Δηλαδή, όχι μόνο παροχές προς τους εργαζομένους, αλλά και ανάπτυξη της εταιρείας. Άρα, μπαίνει το ερώτημα. Συμφέρει μας σαν κοινωνία, αφορά μας σαν κοινωνία να συμμετέχουν οι γυναίκες? Ναι, έχουμε όφελος προσωπικών και ήδη οι άντρες και εμείς οι γυναίκες και τα παιδιά μας. Άρα, είναι πολύ σημαντικό το πράγμα. Η λύση έρχεται. Σίγουρα πρέπει να δούμε και το θέμα της ισομισθίας. Σίγουρα πρέπει να δούμε όλα τα θέματα. Αλλά πρέπει να αρχίσουμε που για μένα που πηγάζει το κακό. Που την αντίληψη. Ναι, διότι λέω με τη συμμετοχή. Δηλαδή, αν δεν είσαι έναν άντρα μέσα στην διοίκηση μιας εταιρείας, πώς είναι το πρόβλημα της τίτλος ο άνθρωπος για τα θέματα που ελαλούσαμε πριν της εγκυμοσύνης ή των ηλικιωμένων γονέων? Ο άνθρωπος δεν θα περάσει που τον νόντο. Ή της εμεινοπαύσης. Ναι, ένα ανθρώπινο και δίκαιο να μην περάσει που το μυαλό του, δεν τον αφορά. Είναι πρόβλημα για τον ίδιο, δεν ξέρει. Εγώ ήθελα να κάνω μια ερώτηση και μετά να ήθελα να δώσω το λόγο στην Ελένη. Για το mental health in the workplace, ήθελα την άποψη της BPW και τη δική σου. Τι κάνετε σαν BPW? Πρόσφατα τουλάχιστον δεν έχουμε ασχοληθεί με τούτο το θέμα per se, διότι έχουμε πει ότι πάμε να χτυπήσουμε το πρόβλημα στην ουσία του για να μπορούμε μετά να κάνουμε όλα τα άλλα πράγματα που έρχονται κάτω από τούτη την ομπρέλα. Όχι ότι είναι σημαντικά. Είναι απίστευτα προτεραιότητες όμως. Προτεραιότητες και επικέντρωση. Ναι. Γιατί είμαστε εθελοντικός οργανισμός. Δεν έχουμε resources. Άρα πρέπει να πάει για μέ που θα καταφέρεις να κάνεις τη διαφορά ώστε να μπορέσουν να υλοποιηθούν και άλλα πράγματα. Ναι. Okay. Ακούγεται ότι οι προτεραιότητες σας είναι σχετικές και άμεσες σε θέματα ψυχικής υγείας. Ασχέτως ότι δεν προωθείτε το κομμάτι. Ο λόγος που ρώτησα είναι ότι θεωρώ ότι για να είσαι ενδυναμωμένη σαν επιχειρηματίας, χρειάζεσαι τη ψυχολογική στήριξη συνάμα. Δηλαδή, για να μπορείς να επιβιώσεις μέσα τον κυκαιώνα. Όσο πιο ψηλά πάει, τόσο πιο πολύ εργασιακό να έχω σε burnout. Ακριβώς. Τούτο που ήθελα να πω, ότι χρειάζεσαι όλο το περισσότερο support. Πολλά που πρέπει να γίνουν. Οπότε, εστιαζόμαστε σε εκείνα που νιώθουμε ότι θα κάνουν ουσιαστική, θα συμβάλλουν ουσιαστικά σε μια αλλαγή. Βέβαια, για να, είναι το πιο σημαντικό.
Και σίγουρα έτσι τύπου και είδους συζητήσεις. Δεν τελειώνουν. Δεν τελειώνουν ποτέ, αλλά κάτι κάνω. Ναι, Ελένη μου. Ναι, έκανα καταληκτικό σχολείο. Α, εγώ, οκ. Εσύ, πες εμπάνω σου. Ίσως τι πρέπει να προσέξουν οι γυναίκες, τι πρέπει να αντιληφθούν. Δεν ξέρω, αφήνουμε το πάνω σου. Με βάση του ταούλα που είπαμε. Νομίζω δεν είναι θέμα αντίληψης. Νομίζω ότι είμαστε σε μια φάση, και ειδικότερα και post-COVID, και με όλες τις απαιτήσεις που υπάρχουν και τις αυξήσεις στο σκόρσο, στην πίεση γενικότερα, ότι για μένα το work-life balance και το να βρεις τρόπους αυτοφροντίδας και αυτοσυντήρησης είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν αυτοί υποστηρίζονται και παρέχονται και πόροι μέσα από έναν οργανισμό ακόμα καλύτερα. Εντάξει. Και πάντα χρειάζεται καλή συνεργασία μεταξύ των δύο, και του ατόμου και του οργανισμού. Γιατί μπορεί να λέμε πάντα ότι φταίει μόνο ο οργανισμός για το ότι βιώνω εγώ, αλλά ούτε και μόνο εγώ για το ότι βιώνω εγώ ο ίδιος. Είναι πάντα το interaction effect που λέμε στη ψυχολογία. Thank you. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε τις δύο που ήσασταν. Εγώ χαίρομαι και πραγματικά ευχαριστώ και κάναμε τούτο το, πώς το λέτε, στη ψυχολογία, group therapy. Μοιραστήκαμε και τις δικές σας. Ήταν πάρα πολύ καλό. Μας ευχαριστούμε για το Σαββατοκυριακό μας. Ευχαριστούμε. Thank you. Thank you.